Επειδή το θέμα του φετινού TEDx είναι sharing values, σήμερα θα μιλήσουμε για αξίες. Τις μεγαλύτερες και διαχρονικότερες αξίες που διέπουν σήμερα την ανθρωπότητα, οι οποίες είναι η οικουμενική ειρήνη, η φιλία και η συνεργασία των λαών. Και επειδή βρισκόμαστε στη Ρόδο, στη Μεσόγειο, στο σταυροδρόμι τριών υπήρων, οφείλουμε να δούμε πώς θα μπορέσουμε να εκπέμψουμε φως από αυτή την δοκιμαζόμενη πλευρά της γης, προκειμένου να εμπνεύσουμε ελπίδα στις προσδοκίες των επερχόμενων γενιών. Θα ήθελα όμως, σε αυτό το σημείο, να προσεγγίσω το θέμα μέσω του ευγενέστερου, κατά την ταπεινή μου άποψη, εγχειρήματος που θα μπορούσε να επιχειρηθεί, εκείνου της αναβίωσης του αρχαίου θαύματος του Κολοσσού, αφηγούμενος, εάν μου επιτρέπετε, και με χρονολογικό τρόπο, μέσα από την προσωπική μου εμπειρία και συμμετοχή. Βρισκόμαστε στο έτος 1999 και προσεγγίζουμε τη νέα χιλιετία. Ημερομηνία ορόσημο, κατά την άποψή μου, που κατετέθη η πρόταση για τη δημιουργία ενός μνημείου χιλιετίας, δηλαδή ενός Millennium Project, έργου εμπνευσμένου ιδεολογικά από το αρχαίο θαύμα του Κολοσσού. Ο στόχος του έργου, τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, σηματοδοτούσε τη νέα χιλιετία και ήταν να στρέψουμε τα βλέμματα ολόκληρης της ανθρωπότητας στο νησί μας. Όχι υποκινούμενοι από διάθεση μεγαλοειδεατισμού, αλλά δημιουργώντας ένα έργο αξιομνημόνευτης, πολιτιστικής προσφοράς της Ρόδου, που θα μπορούσε να αποτελεί ταυτόχρονα ένα κέντρο διάδοσης των διαχρονικών ιδεωδών του ελληνικού πολιτισμού σε ολόκληρο τον κόσμο. Ας δούμε όμως από τι αποτελείται η πρόταση, ξεκινώντας από το ιδεολογικό περιεχόμενό της, που αποτελεί και την επιτομή όλου εκείνου του αξιακού υλικού που θα πρέπει να εμπεριέχει. Ο Κολοσσός είναι ο αιώνιος μύθος που φέρει η πόλη της Ρόδου και επιχειρούμε να επαναπροσδώσουμε υπόσταση, χωρίς όμως να τον αλλοιώσουμε με τη δημιουργία ενός στήρου και αναχρονιστικού αντιγράφου με αρχαιολογικές προεκτάσεις. Φιλοσοφία και φιλοδοξία του εγχειρήματος είναι να αποτελέσει εξελικτική ιδεολογική συνέχεια του αρχαίου, το οποίο ήταν αφιερωμένο στο Θεό Ήλιο, την ειρήνη και την ελευθερία, να προσλάβει πανεθνικό χαρακτήρα και να υποβληθεί ως το ελληνικό επισφράγισμα των πανανθρώπινων και διαχρονικών ιδεών, της ειρήνης, της φιλίας και της συναδέλφωσης των λαών, με προοπτική να εξελιχθεί σε παγκόσμιο ορόσημο και σημείο αναφοράς. Άρα λοιπόν, το όραμα του έργου διαμορφώνεται ως εξής. Όπως ακριβώς ο αρχαίος Κολοσσός κατασκευάστηκε για να αποτίσει φόρο τιμής στο Θεό Ήλιο, την ειρήνη και την ελευθερία, το σύγχρονο θαύμα, ευρισκόμενο στο σταυροδρόμι τριών υπήρων, φιλοδοξεί να γίνει παγκόσμιο σύμβολο ειρήνης και φιλίας των λαών και μέσω της νοερής εκπομπής φωτός στις ανθρώπινες ιδέες και πράξεις να αναδείξει τη Ρόδο σε πόλη φάρο, διαχέοντας μηνύματα ελπίδας και αισιοδοξίας στις προσδοκίες των επερχόμενων γενναίων. Πώς θα μετουσιώσουμε σε πράξη όλα αυτά? Η σύλληψη του εγχειρήματος θα πρέπει να στηριχθεί στην κατασκευή ενός σύγχρονου δημιουργήματος με καλλιτεχνική έκφραση και διαστάσεις καινοτόμου τεχνικού επιτεύγματος οπτικής και εκδοχής 21ου αιώνα, το οποίο όμως θα πρέπει να σέβεται άρρηκτα το μέτρο, την αρμονία, το ιστορικό και πλούσιο πολιτιστικά και αρχιτεκτονικά περιβάλλον της Ρόδου. Το έργο αυτό
ενδείκνυται να προκύψει από το αποτέλεσμα ενός ανοιχτού παγκόσμιου διαγωνισμού, το οποίο θα προκριθεί από μια τοπική και διεθνή επιτροπή επιλογής, που θα συγκροτηθεί από εξέχουσες προσωπικότητες, προερχόμενες από τους χώρους της πολιτικής, του πολιτισμού, των γραμμάτων, των τεχνών, των επιστημών και της τεχνολογίας. Και θα πρέπει να τεθεί υπό την αιγίδα του ανώτατου άρχοντα της χώρας, του Προέδρου της Δημοκρατίας, προκειμένου έτσι να διασφαλιστούν η αναγνωρισιμότητα, το διεθνές κύρος και η απόλυτη διαφάνεια των διαδικασιών. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να σκεφτούμε από πού θα αντλήσουμε τα χρήματα και μάλιστα σε μία περίοδο τόσο οξείας οικονομικής κρίσης. Προς την κατεύθυνση λοιπόν της εξέβρεσης οικονομικών πόρων, προτείνουμε το έργο να αυτοχρηματοδοτηθεί μέσω της κινητοποίησεως διακεκριμένων προσωπικότητων, πρεσβευτών της ιδέας, οι οποίοι θα ηγηθούν μιας διεθνούς εκστρατείας εξέβρεσης πόρων που θα συγκεντρώσει χρήματα από πηγές όπως χορηγίες από ιδρύματα της Ελλάδας και του εξωτερικού, επιδοτήσεις από επίσημους φορείς, διεθνείς οργανισμούς, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την UNESCO, υποστηρίξεις περιφερειακών και δημοτικών αρχών, ενώ προβλέπεται η αξιοποίηση δωρεών από εύπορους Έλληνες, ομογενείς της Διασποράς, αλλά και φιλέλληνες πολίτες απανταχού της γης, που θα επιθυμούσαν να συνδράμουν προς όφελος της υλοποίησης της ιδέας. Τι θα πρέπει όμως πάση θυσία να αποφύγουμε? Εκείνο το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε είναι να αποφύγουμε κάθε είδος εμπορευματοποίηση τόσο του έργου όσο και της ιδέας. Και γι' αυτό το λόγο προτείνουμε τα χρήματα όλα αυτά τα οποία θα έχουν συγκεντρωθεί να επανεπενδύονται προς την κατεύθυνση της διάδοσης της ειρήνης και της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, με τη δημιουργία ενός θεματικού μουσείου για τον αρχαίο Κολοσσό και την ιστορία του, καθώς επίσης με την ίδρυση ενός διεθνούς κέντρου μεσογειακής ειρήνης, που θα μπορεί να στεγάζει έναν εξαιρετικό πολιτιστικό πολυχώρο, που θα περιέχει συνεδριακό κέντρο, εκθεσιακούς χώρους, αμφιθέατρα, αίθουσες συναυλιών και θα μπορεί να φιλοξενεί διεθνούς εμβέλειας διοργανώσεις και events. Για να μην είμαστε όμως ασαφείς, θα ήθελα στο σημείο αυτό να σας αναφέρω μερικά μόνο παραδείγματα από έργα ορόσημα, τα οποία προσέδωσαν έγκλη και θαυμασμό στις πόλεις και χώρες που τα επιχείρησαν. Η Νέα Βιβλιοθήκη της Αλεξάνδρειας, η Όπερα του Σίδνεϊ, το Μουσείο Γκουγκενχάιμ στο Μπιλμπάο, το Νέο Μουσείο της Ακρόπολης, αλλά και πολλά άλλα έργα θαύματα, τα οποία έχουν δημιουργήσει σημαντικότατες υπεραξίες όπου κατασκευάστηκαν. Θα ήταν όμως πολύ μεγάλη παράληψη στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, στη σημερινή εποχή, να μην αναφερθούμε και να μην προβλέψουμε στην ίδρυση ενός αρχαιολογικού ερευνητικού κέντρου, για να καταστεί η προσπάθεια υγιής και αειφόρα στις επερχόμενες γενναίες των επιστημόνων, των νέων επιστημόνων, προτείνεται ένα σημαντικό μερίδιο του έργου, των εσόδων του έργου, να αποδίδεται στην ίδρυση ενός αρχαιολογικού ερευνητικού κέντρου, ακόμα και μιας ακαδημαϊκής έδρας Κολοσσού, που θα υποβοηθά στην έρευνα, στη μελέτη των αρχαιολόγων ερευνητών σε θέματα που θα μπορούσαν να αφορούν την πιθανή τοποθεσία ή στα μελλοντικά ευρήματα, σύμφωνα με τα εκάστοτε νέα επιστημονικά δεδομένα. Ποια θα είναι όμως η υπέρτατη πρόκληση για το εγχείρημα? Η υπέρτατη πρόκληση αποτελεί η εδραίωση της πεποίθησης ότι μπορεί
μακροπρόθεσμα η Ρόδος να διεκδικήσει διεθνώς τη φήμη ενός ουδέτερου νησιού της ειρήνης στη Μεσόγειο, ενός Νταβός επίλυσης διαφορών και μάλιστα εν μέσω οξύτατης προσφυγικής κρίσης και μέσω της σημειολογικής δημιουργίας του εγχειρήματος του Κολοσσού να μεγιστοποιήσει όλα τα παρεπόμενα αλλά εξόχως σημαντικά ωφέλη. Η Ρόδος, με την πολυπολιτισμική της ταυτότητα, την εξαίγουσα γεωγραφική της θέση, καθίσταται ιδανική έδρα γεφύρωσης ιδεών και πολιτισμών, εδραίωσης ελεύθερου διαλόγου, καθώς επίσης και προώθησης του ιδανικού της ειρήνης, της φιλίας και συναδέλφωσης των λαών. Ένα τέτοιο εγχείρημα θα έχει τη δυνατότητα να προσφέρει πολλαπλά ευεργετήματα στην Ελλάδα, σε επίπεδο τουριστικό, πολιτιστικό, οικονομικό, κοινωνικό και εθνικό. Και θα κριθεί αντάξιο του να αποστείλει στην παγκόσμια κοινότητα ένα μήνυμα δυναμικής παρουσίας της χώρας στις διεθνείς εξελίξεις, επιβεβαιώνοντας έτσι την εξελικτική προοπτική του ελληνικού πολιτισμού. Πιστεύουμε ακράδαντα ότι το έργο αυτό είναι υπόθεση όλων των Ροδίων και όλων των Ελλήνων. Αφορά ένα από τα πιο πολύτιμα στοιχεία της εθνικής μας ταυτότητας, της πολιτιστικής μας κληρονομιάς, της ιστορίας, των μύθων και των θρύλων μας. Απαιτεί πολύ μεγάλη προσοχή στο χειρισμό της, ούτως ώστε να την ενσαρκώσουμε χωρίς να θίξουμε την ιστορία και τον πολιτισμό της, αλλά αντίθετα να αποδειχθούμε αντάξιοι συνεχιστές της. Σε αυτό το σημείο λοιπόν ζητάμε τη συνδρομή κάθε Ροδίτη, κάθε Έλληνα, του οποιοδήποτε πολίτη αυτού του κόσμου αισθάνεται φίλος προς τα ελληνικά ιδεώδη για να υλοποιήσουμε το όραμά μας. Του να προσφέρουμε στη Ρόδο μας, στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, στη Μεσόγειο, αλλά και στον υπόλοιπο κόσμο, ένα έργο ορόσημο για τον 21ο αιώνα. Ένα παγκόσμιο επισφράγισμα των αξιών, της ειρήνης, της ενότητας και της συνεργασίας των λαών, που θα εκπέμπει στο διηνεκές φως και ελπίδα στις εμπνεύσεις και τις προσδοκίες των επερχόμενων γενεών. Σας ευχαριστώ πολύ.